Καλησπέριζετε όλες, όλοι και όλα σε αυτό εδώ το podcast, το οποίο συνδιοργανώνει η GOL με τα άτομα τα οποία συμμετείχαν στο Erasmus Youth Exchange Simple Acts στην Ολλανδία, υπό την πάρα πολύ μεγάλη φροντίδα και διοργάνωση του Active Rainbow. Εγώ είμαι η Ανδριάννα, είμαι συνεργάτηδα της GOL, αλλά και μέλος της οικογένειας του Active Rainbow, και σήμερα θα έχω εδώ μαζί μου την Τζορτζίνα, την Εύα, τον Γκρέγκ και τον Άντονι. Θα εμβαθύνουμε στις εμπειρίες αυτών των 4 ατόμων που με πολύ ενθουσιασμό δήλωσαν συμμετοχή και γι' αυτό τους είμαι και εγώ ευγνώμων, αλλά και με πολύ φροντίδα και αλληλεγγύη γύρισαν πίσω για να μοιραστούν αυτή την εμπειρία τους μαζί μας μέσα από τη δημιουργία αυτού του podcast που θα αποτελέσει και την δράση ενημέρωσης και ευαισθητοποίησης για γενικότερα τα Erasmus Plus και πώς αυτή η εμπειρία διαμόρφωσε τα ίδια, αλλά μπορεί και να διαμορφώσει και όσα άτομα επιλέξουν να πάνε. Πριν δώσω το λόγο στα παιδιά, θα ήθελα εγώ προσωπικά να μοιραστώ τη δική μου εμπειρία, καθώς η σχέση μου με το Active Rainbow ξεκίνησε πριν πολλά χρόνια, το 2015. Ήτανε το πρώτο μου Youth Exchange Erasmus, ήτανε στο ίδιο μέρος που πήγαν τα παιδιά, στο Olde Vechte, στο Omen της Ολλανδίας, και νομίζω ότι ήταν μία από τις εμπειρίες που καθόρισαν και τη δική μου ζωή, κρίνοντας εκ των υστέρων τώρα έχοντας περάσει 10 χρόνια από τότε, συνειδητοποιώ ότι ήμουνα σε ένα σταυροδρόμι και επέλεξα τελικά το σωστό δρόμο που με έχει κάνει να είμαι αυτή που είμαι σήμερα. Και γι' αυτό έχω να ευχαριστήσω πολύ βαθιά το Κάθη, την Ελίνα, την Αναστασία, αλλά και όλα τα άτομα που ήμουνα μαζί εκεί το 2015 και τα υπόλοιπα άτομα που γνώρισα στην πορεία, εμπλεκόμενοι πια και επαγγελματικά με τα προγράμματα Erasmus+. Ας αρχίσουμε λοιπόν με τη δική σας εμπειρία, παιδιά. Θα θέλαμε ίσως έτσι να γνωρίσουμε λίγο το καθένα σας και όποιο είναι έτσι πιο γενναίο και νιώθει έτοιμο να μας συστηθεί και να μας πει τι το όθησε να συμμετάσχει στο Simple Acts, αλλά και γενικότερα ποια είναι και η εμπειρία του με τα Erasmus Plus Youth Exchanges. Ποιο θα ήθελε να ξεκινήσει? Γεια σας. Μπορώ να ξεκινήσω εγώ, αν θέλεις, Ανδριάννα. Αμέ. Εγώ είμαι ο Αντώνης και χρησιμοποιώ τις αρσενικές αντωνυμίες, ο αυτός εκείνος. Στο πρόγραμμα είχα την τιμή να έχω το διτό ρόλο του εθελοντή αλλά και του group leader. Τη συμμετοχή μου στο πρόγραμμα όθησες εσύ. Ήταν ένα καλοκαίρι πριν που μας πέρασε και λίγο πριν μπω σε μια θεατρική παράσταση στον Κολονό, με είχες πάρει τηλέφωνο για να με ενημερώσει για το πρόγραμμα. Τότε είχα δει κατευθείαν τα Green Flags. Ένα πρόγραμμα φορμόμενο από τα και για τα ΛΟΑΤΚΙ ζητήματα στην Ολλανδία με το Κάθη. Η απάντησή μου ήταν θετική, χωρίς ενδιασμούς και αναστολές, αφού τα ΛΟΑΤΚΙ ζητήματα αποτελούν ένα από τα βασικά ενδιαφέροντα ενασχόλησής μου τα τελευταία χρόνια, τόσο προσωπικά όσο και ακτιβιστικά, μέσω της συνεργασίας μου με την Gender Alliance, Συμμαχία των Φύλων. Είχα επίσης να ταξιδέψω πολύ καιρό στο εξωτερικό, προ-COVID, πόσο μάλλον σε μια χώρα που υπόσχεται και πραγματώνει συνεχώς καινοτομίες στον χώρο της έμφυλης ισότητας και δικαιοσύνης, και είχα συνεργαστεί στο παρελθόν με το Κάθη, γνωρίζοντας πως οι άβρες μας θα τέριαζαν πλήρως. Άρα όλα αυτά, σε συνδυασμό με το γεγονός ότι συμμετείχα ήδη σε
4 τουλάχιστον Εράσμους προγράμματα στο εξωτερικό, νομίζω με όθησαν να το ακολουθήσω. Αντώνη, ευχαριστούμε πάρα πολύ για αυτό το μοίρασμα και για τα καλά σου λόγια και προς τα εμένα και προς την οικογένεια του Active Rainbow. Και πραγματικά θα ξαναπώ και σε σένα αλλά και σε όλα ότι καλώς ήλθατε και όποιο άτομο μπαίνει δεν βγαίνει. Πάντα βρίσκει τρόπο να ξανάρχεται. Είναι κάποιο άλλο άτομο έτοιμο να μας πει? Μπορώ να πω εγώ αν θέλετε. Που εγώ ανήκω στην άλλη κατηγορία των νέων μελών που εισήχθη ας πούμε στην οικογένεια της Active Rainbow και πράγματι φαίνεται να έχει long lasting impact αυτό. Εγώ είμαι το Greg, χρησιμοποιώ κυρίως ουδέτερες αντωνυμίες, αλλά είμαι ok και με τις αρσενικές. Είμαι 25. Γενικότερα, επειδή και οι σπουδές μου οι προπτυχιακές στο τμήμα φιλοσοφίας και παιδαγωγικής, αλλά και οι μεταπτυχιακές πάνω στις σπουδές φύλου στη Σουηδία, περιστρεφόταν γύρω από το κομμάτι εκπαίδευση, ΛΟΑΤΚΙ ζητήματα, έμφυλη ισότητα, κοινωνική δικαιοσύνη κλπ. Ανέκαθεν με ενδιαφέρον τέτοιες δράσεις και αν και δεν είχα την ευκαιρία, η αλήθεια είναι, να συμμετάσχω σε άλλο Erasmus πρόγραμμα μέχρι στιγμής, λίγο οι σπουδές, λίγο η δουλειά με απέτρεπαν από αυτό, και τα τελευταία 2 χρόνια ειδικά του μεταπτυχιακού ήταν αρκετά απαιτητικά και νιώθω ότι με απομάκρυναν κάπως λίγο από την δράση. Ήταν πιο πολύ εστιασμένα στον ακαδημαϊκό χώρο, στη θεωρία κλπ. Οπότε νιώθω ότι μου λείπει κάτι τέτοιο. Και προέκυψε αυτή η ευκαιρία, η οποία ήρθε στη δική μου αντίληψη μέσω της Εύας και της Ζορτζίνας, η αλήθεια είναι. Αυτές το είδαν πρώτες και τις ευχαριστώ γι' αυτό. Ένιωσα ότι είναι ένα πολύ καλό timing ακριβώς μετά το μεταπτυχιακό μου να εμπλακώ σε ένα τέτοιο πρόγραμμα, να δοκιμάσω ίσως κάποιες δεξιότητες, να μάθω πράγματα και ναι, γενικά είμαι πολύ χαρούμενο που πήρα αυτή την απόφαση. Πολύ ενδιαφέρον αυτό που λες, Greg, διότι εγώ έχω ακριβώς το αντίθετο μονοπάτι. Όλα αυτά τα χρόνια η αλήθεια είναι ότι παραμέλησα κάπως και σπουδές και ξέρεις, όλα τα ακαδημαϊκά δεν τα παραμέλησα, αλλά μου πήρε χρόνο να τα τελειώσω γιατί ακριβώς ήμουν τόσο ενθουσιασμένη με το κομμάτι που άνοιγε. Αλλά αυτό που έχει σημασία είναι ότι είμαστε αυτή τη στιγμή εδώ και εγώ και εσύ και όλα μας. Τέλεια. Επόμενο άτομο που μπορεί να είναι έτοιμο. Μπορώ να συνεχίσω εγώ ίσως. Ναι, εγώ λοιπόν είμαι η Εύα, χρησιμοποιώ she, her pronouns και υπ' αυτήν με το πρόγραμμα ξεκίνησα την αρχή του καλοκαιριού όταν είδα την ανακοίνωση στα social της Dior, όπου και το έστειλα στην Τζορτζίνα, σε όλα μου τα φίλια και το ενθουσιάστηκα πάρα πολύ και βρισκόμουν σε μια διαδικασία που είχα ανάγκη την αλλαγή, την δράση, το να δοκιμάσω πράγματα και να μάθω καινούργια. Ήθελα να πάρω νέες οπτικές και νέες εμπειρίες, τόσο στο facilitating κομμάτι, στο κομμάτι της μετρητικής μάθησης και της βιωματικής εκπαίδευσης, αλλά και σε θέματα ακτιβισμού και ΛΟΑΤΚΙ ζητημάτων. Οπότε αποφάσισα να έρθω στο πρόγραμμα, να κάνουμε συμμετοχή και να πάμε όλοι μαζί. Απλώς η αλήθεια είναι ότι βρισκόμουν σε μια κατάσταση αρκετά δύσκολη και πιεστική και αρχικά είχα πει όχι αφού έγινα δεκτή. Ευτυχώς η Τζορτζίνα με έπεισε και την ευχαριστώ πάρα πολύ γι' αυτό. Και νιώθω ότι με εξέλιξε πάρα πολύ το πρόγραμμα και χαίρομαι πάρα πολύ που τελικά πήρα αυτή την απόφαση. Αυτά. Ακούγεται, Εύα, ότι ήσουν και εσύ σε ένα σταυροδρόμιο και τελικά επέλεξες τη σωστή οδό. Συμβαίνει αυτό. Τζο, είσαι έτοιμη? Είμαι η Τζο, χρησιμοποιώ she, her pronouns. Όταν η Εύα μου έστειλε το post, η αλήθεια είναι ότι έδεσε πάρα πολύ, γιατί ξεκινώντας σπουδές στην Ολλανδία, θα ήμουν για ένα εξάμηνο στην Ολλανδία και το Simple Act μου φάνηκε ως ιδανικός τρόπος να μπω δυναμικά στη φάση, γνωρίζοντας νέους ανθρώπους, μαθαίνοντας από τις εμπειρίες, ανακαλύπτοντας νέες προοπτικές, διευρύνοντας τους οριζοντές μου. Οκ.
Παιδιά, ευχαριστώ πάρα πολύ, ευχαριστούμε όλα σας. Και υπάρχουν τόσα πολλά πράγματα που θα ήθελα και εγώ προσωπικά να μάθω, αλλά και να έτσι μοιραστούμε με τον κόσμο που θα προσκαλέσουμε να μας ακούσει. Αρχικά θα ήθελα να μου πει ο Αντώνης. Αντώνη, θα μπορούσες να μας δώσεις μια σύντομη επισκόπηση του Simple Acts, που πραγματοποιήθηκε, ποιοι ήταν οι κύριοι στόχοι του ενδεχομένως? Φυσικά, το Simple Acts αποτέλεσε και αποτελεί ένα πρόγραμμα βιωματικής εκμάθησης για τους νέους, τις νέες, τα νέα παιδιά γενικότερα, στο Όμεν της Ολλανδίας, το οποίο πραγματοποιείται πλέον ετησίως με μεγάλη επιτυχία. Το πρόγραμμα είχε στόχο την οικοδόμηση μιας queer κοινότητας ακτιβισμού μέσα σε ένα ασύλληπτα μικρό, αλλά ολόκαρδα γεμάτο διάστημα, από τις 7 μέχρι τις 18 Αυγούστου συγκεκριμένα. Η φιλοσοφία του προγράμματος αναδεικνύει ότι οι καθημερινές δράσεις μπορούν συλλογικά να συμβάλλουν στη θετική αλλαγή και την ενσωμάτωση. Προωθεί ακόμη μια αίσθηση προσιτότητας και τονίζει ότι όλα τα άτομα, ανεξάρτητα από το υπόβαθρό τους ή τις εμπειρίες τους, μπορούν να συμμετέχουν στη δημιουργία συμπεριληπτικών και εορταστικών, θα έλεγα, πλαισίων. Η 8η έκδοση του queer καλοκαιρινού camp έφερε μαζί του 42 νέα άτομα, νέα και ωραία, αλλά και συμμαχικά άτομα, για να εξερευνήσουν και να βιώσουν διάφορες μορφές ακτιβισμού μέσω της μη τυπικής μάθησης και εστιάζοντας στην οικοδόμηση της κοινότητας. Από την Ελλάδα κατέφτασαν 6 άτομα. Ήταν, θα έλεγα, ένα παιχνιδιάρικο, δυναμικό και διαδραστικό ταξίδι για όσα άτομα βρισκόμασταν στην αρχή ή στα μέσα του ακτιβισμού, γεμάτο με αυτό που λέμε peer-to-peer μάθηση, δραστηριότητες και αποστολές που οργανώθηκαν αυτόνομα από την ομάδα μέσα στο δεδομένο πλαίσιο. Μάλιστα, πάρα πολύ ωραία. Γκρέγκ και Εύα, πώς ήταν εκεί η μέρα σας? Δηλαδή, από τη στιγμή που έτσι ξυπνούσατε μέχρι το βράδυ, τι κάνατε? Περιγράψτε μου μια τυπική μέρα. Νομίζω είναι δύσκολο γενικά να υπάρχει με μια περιγραφή να καλύψει κανείς όλο το φάσμα των δραστηριοτήτων και των βιωμάτων, γιατί πραγματικά κάθε μέρα νιώθω πως ήταν διαφορετική, κάναμε τόσα διαφορετικά πράγματα. Ωστόσο, ένα template, ας πούμε, είναι ότι συνήθως ξυπνούσαμε γύρω στις 8 με 8.30. Τρώγαμε το πρωινό, το οποίο μια ομάδα από εμάς κάθε φορά φρόντιζε να το ετοιμάσει. Και μετά ξεκινούσαν οι πρωινές δραστηριότητες και οι εργασίες, ας πούμε, του προγράμματος, μέχρι περίπου το μεσημέρι, γύρω στη 1 η ώρα που τρώγαμε μεσημεριανό, και μετά είχαμε κάποιες κενές ώρες, συνήθως μέχρι τις 4, όπου είτε ξεκουραζόμασταν, είτε παίρναμε το me time μας, είτε κάναμε τις δουλειές της ημέρας που είπα ότι είχαμε χωριστεί σε ομάδες για να αναλάβουμε κάποιες από αυτές, είτε καθόμασταν, συζητούσαμε, ακούγαμε μουσική, γνωριζόμασταν με άλλα άτομα, ανταλλάσσαμε απόψεις κλπ. Και μετά είχαμε το απογευματινό session δραστηριοτήτων και το βραδάκι, το dinner. Γενικά, επειδή το All the Vechte στο Omen είναι, πέρα από το ότι είναι ένας πάρα πολύ ωραίος χώρος και ευρύχωρος, είναι και πολύ όμορφο το μέρος, μέσα στη φύση, πολύ πράσινο, δέντρα, ποτάμι, λιμνούλα δίπλα κλπ. Οπότε κάποιες μέρες είχαμε outdoors activities, είχαμε δραστηριότητες εκτός του All the Vechte και μπορεί να παίρναμε, ας πούμε, lunch boxes μαζί μας, να λείπαμε για πολλές ώρες. Μία μέρα, για παράδειγμα, είχαμε πάει για πεζοπορία, μία άλλη μέρα για ποδηλατάδα. Οπότε γενικότερα δεν υπάρχει μια απάντηση σε αυτή την ερώτηση. Πάντως σίγουρα κάθε μέρα είχαμε θρεπτικό φαγητό, χρόνο για τα εαυτά μας, χρόνο εργασιών, ή όπως αρέσει να λέει, όπως αρέσει στο κάθε να λέει, και πλέον χρησιμοποιώ και εγώ αυτόν τον όρο, active meditation. It's not cleaning, it's active meditation. Και φυσικά χρόνο για την κοινότητα και για τις δραστηριότητες που υπήρχαν στο πρόγραμμα. Οκ, ευχαριστούμε. Εύα, έχεις να προσθέσεις κάτι, κάποιο input? Λίγο πολύ τα ίδια θα έλεγα, με τη διαφορά του ότι εγώ ξυπνούσα στις 7
Με μια υποτιθέμενη προσπάθεια να διαβάσω για την εκπαιδευτική. Δεν διάβαζα. Όπως είπα, το Greg ήταν ένας πάρα πολύ όμορφος χώρος, οπότε φορούσα τα ακουστικά μου, έβρισκα χρόνο για εμένα, πήγαινα είτε στα παγκάκια είτε στο τραμπολίνο, άκουγα μουσική και έκανα το δικό μου meditation με κάποιο τρόπο. Σιγά σιγά κάθε μέρα μαζευόμασταν, τρώγαμε πρωινό, συζητούσαμε και ερχόμασταν πιο κοντά. Μετά το πρωινό, όπως είπε και το Greg, ξεκινούσαν οι πρώτες δραστηριότητες, βρισκόμασταν πολύ συχνά στο Rainbow Room, όπου κάναμε μια εισαγωγή στο θέμα, μοιραζόμασταν εμπειρίες και πηγαίναμε σε πιο βαθιές συζητήσεις. Μετά έρχονταν το διάλειμμα και το μεσημεριανό, ας πούμε. Και το απόγευμα συνεχίζαμε συνήθως με ομαδικές δραστηριότητες, είτε για τη δημιουργία ακτιβιστικού υλικού, όπως digital activism και street activism. Κυρίως αυτό που θέλω να τονίσω ήταν ότι όντως κάθε μέρα ήταν διαφορετική. Υπήρχε πολλή ποικιλία. Κάποιες μέρες, για παράδειγμα, ήταν αφιερωμένες στο open space. Κάθε άτομο μπορούσε να προσφέρει το δικό του input σε αυτό το πρόγραμμα. Άλλες θα βγαίναμε έξω, θα συνδεόμασταν και άλλες μπορεί να ήταν αφιερωμένες σε πράγματα που κάνουμε μαζί σαν κοινότητα. Πάρα πολύ ωραία. Θα συμφωνούσατε ότι το πρόγραμμα δεν είναι μόνο η δομή και η ροή των δραστηριοτήτων, αλλά είναι και η ενέργεια και τα interconnections που συμβαίνουν μεταξύ των ατόμων πριν, κατά τη διάρκεια και μετά της μέρας. Εμένα αυτή είναι πάντα η αίσθησή μου από τα προγράμματα. Αν μπορώ να απαντήσω, για μένα αυτό ήταν το κύριο κομμάτι. Το ότι μπορούσαμε να μάθουμε και να εξελιχθούμε ακόμα και μετά από τις ώρες των δραστηριοτήτων. Και σε αυτό στηριζόταν και πάρα πολύ το πρόγραμμα. Δεν υπήρχε κάποια προτροπή στο πώς να μάθουμε και το ποια πρέπει να είναι η εμπειρία μας. Αλλά όλα ήταν πάνω μας, το τι θα συζητήσουμε, τι μας ενδιαφέρει, πώς θέλουμε να αναπτύξουμε οποιαδήποτε θεματική και οποιοδήποτε ενδιαφέρον που έχουμε. Και θυμάμαι πολλές φορές είτε το μεσημέρι είτε σε κενές ώρες να γίνεται πιο βαθιά συζήτηση μεταξύ μας, γιατί υπήρχε πάρα πολύ ενθουσιασμός. Γκρέγκ, εσένα σου λειτουργήσε το ότι όλα τα άτομα ήταν συγκεντρωμένα και όλη η μέρα κυλούσε σε μία τοποθεσία, διότι στο Όλτε Δέχτε υπάρχει και χώρος για δραστηριότητες, στο Rainbow Room ας πούμε, αλλά εκεί κοιμόμαστε, εκεί τρώμε, εκεί κάνουμε hangout. Πιστεύεις ότι αυτό ήταν beneficial ή ενδεχομένως θα ήταν έτσι πιο ενδιαφέρον ή να υπάρχει, ας πούμε, ένα περισσότερος χώρος και τα άτομα να παίρνουν λίγο το personal space τους? Σίγουρα αυτό έπαιξε ρόλο. Νομίζω ότι γενικότερα στην κουλτούρα που συνδιαμορφώθηκε από τα άτομα υπήρχε πάντοτε η επιλογή να πάρει κάποιο άτομο το χώρο του και το χρόνο του. Οπότε δηλαδή νομίζω ότι αν ήταν κάποια ανάγκη που μπορεί να δημιουργούταν ενίοτε μπορούσε να καλυφθεί. Ωστόσο το γεγονός πράγματι ότι ήμασταν όλα αυτά τα άτομα σε ένα συγκεκριμένο μέρος για τόσο μεγάλο διάστημα σίγουρα δημιούργησε όχι μόνο τα θετικά της μη τυπικής εκπαίδευσης αλλά και της άτυπης μάθησης, γιατί πραγματικά ίσως όχι τα περισσότερα αλλά ένα πολύ μεγάλο κομμάτι των εμπειριών βασίστηκε σε αυτά τα εντελώς informal κομμάτια του προγράμματος. Και νομίζω ότι αυτό είναι που κάνει και accelerate λίγο τους δεσμούς που δημιουργούνται μεταξύ των ατόμων και ουσιαστικά στο τέλος των ημερών δημιουργείται μια τεράστια οικογένεια και αυτό είναι και ένας παράγοντας του πόσο δύσκολος είναι και ο αποχωρισμός μετά το τέλος του προγράμματος. Ακριβώς. Ωραία, θα ήθελα λίγο να επιστρέψουμε στην Εύα και να ρωτήσω ότι όταν Εύα έκανες την αίτηση και σε δεχτήκαμε και ετοιμαζόσουν να φύγεις, ποιες ήταν οι αρχικές σου προσδοκίες? Ένιωσες ενθουσιασμό, ένιωσες κάποια βεβαιότητα? Τι περίμενες ουσιαστικά ότι θα είναι? Αρχικά σίγουρα ένιωσα ενθουσιασμό. Γιατί το πρόγραμμα ταιριάζει απόλυτα με μένα και αυτά που θέλω να αποκομίσω. Επειδή σε εκείνη τη φάση συγκεκριμένα, η Τζορτίνα και εγώ είχαμε δημιουργήσει μια φοιτητική πρωτοβουλία,
όπου πλέον συμμετέχει και τον Greg και άλλα άτομα και είμαστε πολύ χαρούμενα. Είχα την ανάγκη να πάρω νέες εμπειρίες και γνώσεις στο θέμα του facilitation, στο θέμα του ακτιβισμού, στη μη τυπική μάθηση και να βιώσω νέες μεθοδολογίες και νέες εμπειρίες, έτσι ώστε να μπορώ να τα φέρω και πίσω στη δουλειά μου. Οπότε ήξερα ότι θα είναι μια απίστευτη εμπειρία και κυρίως νιώθω πάρα πολύ χαρά που θα ήμασταν όλα μαζί σε ένα πρόγραμμα, σε ένα τέτοιο ταξίδι για πρώτη φορά. Φυσικά είχα και άγχος για τα πρακτικά θέματα που έπρεπε να τακτοποιήσω. Κάθε ταξίδι φέρνει και μια δυσκολία, το ότι περίμενα να ξεκινήσει η εξεταστική μου, το ότι μόλις είχα γυρίσει από ένα πρόγραμμα, είχα αρκετό άγχος προς αυτό, στο πόσο θα με βαρύνει η διαδικασία. Αλλά και πάλι χαίρομαι πάρα πολύ που το αποφάσισα και το έκανα. Τέλεια. Μιας και έτσι έριξες και τον μπαλάκι στην Τζο, εσύ Τζο, πώς το βίωσες αρχικά? Η αλήθεια είναι ότι δεν γνώριζα τον οργανισμό πριν, ούτε τους ανθρώπους πίσω από αυτόν. Επομένως, ήταν λίγο δύσκολο να έχω συζητήσεις. Ήμουν όμως γεμάτη περιέργεια για το τι θα δούσε. Και σίγουρα κυριαρχούσε το άγχος, γιατί όπως ανέφερα, η αφήξή μου στην Ολλανδία σήμαινε την αρχή ενός νέου κεφαλαίου. Δεν θα γύριζα πίσω. Και ήταν ένα μείγμα αβεβαιότητας και ενθουσιασμού για το άγνωστο. Μ' αρέσει επίσης να το σκέφτομαι ως σαν ένα πλυντήριο συναισθημάτων. Αυτό ήμουν πριν. Όπου με το που έφτασα στο Simple Acts είχα και το χώρο και τον χρόνο αυτά τα συναισθήματα να βγουν πολύ καθαρά μετά, σιδερωμένα και πολύ τακτοποιημένα. Επομένως, μου έδωσε πολύ τον χώρο να πείσω ό,τι συνέβαινε. Τι φανταστική αναλογία αυτή με το πλυντήριο. Wow. Επίσης, έτσι όπως σας ακούω και τα δύο, ξέρεις, μου έρχεται στο μυαλό και ότι πρέπει να ήταν και πάρα πολύ ωραίο και healing και ενδυναμωτικό σαν βάση ότι εσείς γνωρίζεστε και πήγατε μαζί και ήταν και φαντάζομαι και μια εμπειρία που μπορεί να γνωρίζεστε για αρκετό καιρό, αλλά σας έφερε ακόμα πιο κοντά, σωστά? Ναι, αν μπορούσα να απαντήσω, νομίζω ότι ακόμα και ένα άτομο να μην ερχόταν σε αυτό το ταξίδι δεν θα ήταν το ίδιο. Γι' αυτό σε κάποια φάση έγινα λίγο πιο πιεστική ως προς την Εύα στο να έρθει. Σε ευχαριστούμε πολύ που το έκανες αυτό. Οκ. Πίσω στον Αντώνη, τον συνάδελφο, τον group leader, τον υπέροχο. Αντώνη, για σένα υπήρξε έτσι κάποια στιγμή ιδιαίτερη που σε εξέπληξε ή που ας πούμε άλλαξε την οπτική που είχες, ας πούμε, και την προσδοκία που είχες για το πρόγραμμα? Και πες μας, ξέρεις, λίγο άμα θες ένα συγκεκριμένο παράδειγμα. Δηλαδή έγινε αυτό. Υπάρχει κάτι τέτοιο? Λοιπόν, οι απαντήσεις εδώ είναι σίγουρα πολλές και όταν σου είσαι να αποφάσεις τόσο μου είναι λίγο δύσκολο να διαλέξω, αλλά σίγουρα ο όρος me time και η εφαρμογή της στην πράξη ήταν και παραμένει κάτι πρωτότυπο για μένα. Θα συνεχίσω με τις αναλογίες των παιδιών γιατί μου άρεσαν πολύ. Τώρα θέλω να φανταστείτε έναν άνθρωπο που έχει μεγαλώσει με την ενοχή του ότι αν δεν βάλει 4 μπορεί και 5 καρπούζια κάτω από τη μασχάλη του, κάθε μέρα θα χάσει την αυταξία του. Ξαφνικά του λένε σε ένα πρόγραμμα, ξέρεις κάτι, πάρε ένα καρπουζάκι, στη χειρότερη ένα πεπονάκι και βγάλει τη μέρα σου με αυτό. Υπαρξιακό σοκ, αναταραχή, μου ήρθαν όλα τις πρώτες μέρες. Όταν δηλαδή συνειδητοποίησα ότι μπορώ να πάρω το χρόνο μου ή είναι ok να μην είμαι παρόν με τον τρόπο που έχω συνηθίσει στο όποιο πλαίσιο. Από εκείνο το σημείο και μετά νομίζω ότι ξεκίνησα να αναζητώ την γαλήνη και να τη διεκδικώ, να την οικειοποιούμε ίσως για να γίνω πιο συγκεκριμένος. Οπότε το me time ήταν κάτι πολύ, πολύ όμορφο για εμένα. Πέρα από αυτό, κάτι συγκεκριμένο που μου άλλαξε τη θεώρηση με την οποία βλέπω τα πράγματα ήταν η ακτιβιστική μου συμμετοχή στην πόλη Νάιμεχεν της Ολλανδίας,
ξέρω ότι αυτό αποτελεί ένα σημείο αναφοράς για όλα τα παιδιά και είμαι σίγουρος ότι θα το αναφέρουν και τα υπόλοιπα. Αλλά θυμάμαι ότι με μια ομάδα φιλόδοξων Ισπανών, Ολλανδών, Ιταλών καταστρώσαμε μια σειρά από δράσεις σχετικές με την ενδοσχεσιακή βία, τη σεξουαλική παρενόχληση και τη ΛΟΑΤΚΙ γενικότερα ύπαρξη στο δημόσιο χώρο, δουλεύοντας παράλληλα με συντροφικά στερεότυπα, και αυτό πήρε σάρκα και οστά στους δρόμους της μικρής αυτής πόλης, παρουσία των απλών κατοίκων και των περαστικών αυτής. Το ιδιαίτερο σε αυτό ήταν η εναλλαγή των συναισθημάτων και η ανάγκη για ανατροπή αυτών μέσω της δημιουργικής πρωτοβουλίας και δράσης που πήραμε. Ειδικότερα η πρόκληση επιλογής στοχευμένων δράσεων, η δόμηση αυτών, το άγχος της πρόσληψης τους από το κοινό, η ματέωση λόγω των καιρικών συνθήκων, η Εύα το θυμάται καλά αυτό, η πίεση του χρόνου, η ανασφάλεια του χώρου σε αντίθεση με την περιραίουσα ασφάλεια που προσέφερε η οργανωτική ομάδα, οι εντυπώσεις του κοινού και η προσωπική ανάγκη για δημόσια έκθεση αυτών των ζητημάτων με έκαναν πολλές φορές να αναλογιστώ τη σπουδαιότητα του ακτιβισμού και τη σημαντικότητα της ομάδας ως φορέα υποστήριξης και αρρωγής σε ένα όραμα συμπερίληψης, ισότητας και γενικευμένου μετασχηματισμού. Ναι, wow. Θυμάμαι και εγώ το πρώτο μου street action ήταν που ένιωσα πολύ μεγάλη έκθεση. Ταυτόχρονα στο τέλος και εγώ και τα υπόλοιπα άτομα που ήμασταν σε αυτή την ομάδα που είχαμε διοργανώσει ένα συγκεκριμένο, ας πούμε, flash mob, αισθανόμασταν τεράστια νίκη. Ήταν ένα αίσθημα νίκης με τα απρόοπτα, με τα στραβά βλέμματα από τους ανθρώπους, αλλά δεν ήταν το συμπέρασμα ότι δεν έχει σημασία το τι κάνεις, μπορεί και ούτε το πώς το κάνεις. Το θέμα είναι με ποια άτομα το κάνεις. Συμφωνώ πλήρως και νομίζω ότι αυτή η διαγενεϊκότητα που υπάρχει σε αυτό το πρόγραμμα, το γεγονός ότι μεγαλώνουν γενιές και γενιές και γενιές και η κάθε γενιά καλείται κάθε φορά από το μηδέν να χτίσει μια κοινότητα η οποία καταλήγει τελικά να πραγματώνει δράσεις όπως αυτές, οι οποίες συνδέουν το κοινό με την κοινότητα αυτή καθ' αυτή, αποτελούν αναπόσπαστο και ίσως ουσιώδες κομμάτι της ίδιας της ύπαρξης του προγράμματος και κάτι το οποίο εννοείται μας ενώνει όλες αυτές τις 8 γενιές του συγκεκριμένου Εράσμους προγράμματος, οι οποίες ίσως να μην έχουμε ποτέ την ευκαιρία να συναντηθούμε, να γνωριστούμε από κοντά. Αυτό πιστέψτε με δεν συμβαίνει. Οι 8 ίσως όχι, δύσκολα, αλλά σίγουρα η επόμενη με τη μεθεπόμενη και την παραεπόμενη κάπως συνδεόμαστε και αυτό είναι φανταστικό. Θα ήθελα σιγά σιγά να περάσουμε σε κάποια πράγματα που έτσι αφορούν τα διδάγματα που πήρατε, έτσι λίγο πιο προσωπικά, αναφορικά με την προσωπική σας ανάπτυξη. Και θα ήθελα έτσι να δώσω το μπαλάκι στην Εύα και να τη ρωτήσω ποιο θα έλεγες, Εύα, ότι ήταν το πιο πολύτιμο μάθημα που κόμισες από αυτή την εμπειρία. Νιώθω ότι αυτό το project με άλλαξε σε επίπεδα που δεν φανταζόμουν. Θα μιλήσω τελείως προσωπικά, γιατί νιώθω ότι βρήκα μια αίσθηση βαθιάς αποδοχής, όχι μόνο από τους άλλους, αλλά και μέσα μου. Νιώθω ότι κατάλαβα πάρα πολύ για τον εαυτό μου, για την αγάπη, την σύνταση, τη σημασία του να αγκαλιάζω τα συναισθήματά μου, ακόμη και τα δύσκολα. Τις πρώτες μέρες η αλήθεια είναι ότι δυσκολεύτηκα πάρα πολύ και ήρθα αντιμέτωπη με βαθιά ερωτήματα και για την ταυτότητά μου. Νιώθω ότι αυτή η εμπειρία πυροδότησε μέσα μου την επιθυμία να φέρω την αποδοχή και τη φροντίδα που ένιωσα εκεί και στον κόσμο γύρω μου και σε οποιοδήποτε πλαίσιο στο οποίο βρίσκομαι. Κυρίως νιώθω ότι πλέον κατανοώ ότι ακόμα και μικρές αλλαγές μπορούν να κάνουν τη διαφορά, όπως λέει και ο τίτλος του προγράμματος. Και ναι, νιώθω ότι πήρα πάρα πολλά, που δεν μπορώ να χωρέσω σε μια μικρή απάντηση. Έστω, νομίζω μια αίσθηση εμείς που το ακούμε και ίσως και άλλα άτομα τα οποία έχουν συμμετάσχει και σε προγράμματα του Active Rainbow, αλλά ίσως και γενικότερα μπορούμε να το καταλάβουμε αυτό, δηλαδή τη δύναμη που έχει η έμπνευση που κουβαλάς όταν γυρνάς σπίτι και θέλεις αυτό
safer και braver space που έχεις βιώσει, να το κάνεις την πραγματικότητά σου εκεί που βρίσκεσαι, με όποια άτομα και να βρίσκεσαι. Greg, η εμπειρία σου στο Simple Acts άλλαξε γενικά ή ειδικά τις απόψεις σου ή κάποιες πεποιθήσεις που μπορεί να έχεις πριν? Επίσης πολύ καλή ερώτηση και εξίσου δύσκολη νομίζω για να έχει μια συγκεκριμένη απάντηση. Θα μοιραστώ βασικά δύο σημεία που σκέφτομαι έτσι τώρα. Το πρώτο είναι ότι άλλαξε ίσως λίγο την εικόνα που είχα για τη μη τυπική εκπαίδευση. Και το δεύτερο για την έννοια της φροντίδας και της αυτοφροντίδας. Και τι εννοώ με αυτό? Αρχικά, σχετικά με τη μη τυπική εκπαίδευση, δεν είναι ότι είχα κάποια αρνητική άποψη πριν. Ίσα-ίσα, όσο λίγο γνώριζα για αυτήν, είχα πολύ θετική εικόνα. Απλώς για κάποιο λόγο, επειδή ακριβώς δεν είχα ξαναπάει σε άλλο Erasmus πρόγραμμα, όπως είπα πριν, είχα μία, αν θέλεις, καχυποψία ως προς το με ποιο τρόπο και ποια στοχοθεσία και ποια λογική ακριβώς οργανώνονται αυτές οι δραστηριότητες και χτίζονται, και ίσως λίγο να υπήρχε και μια εσωτερικευμένη άποψη ότι εντάξει τώρα, τα έχω μελετήσει αυτά, το μεταπτυχιακό μου ήταν στη Gender Studies, τι καινούριο μπορεί να ακούσω, ας πούμε, που δεν έχω ακούσει. Αυτό ενδεχομένως να ήταν η πραγματικότητα, αν μιλούσαμε για κάποιο άλλο πρόγραμμα ή για άλλες δραστηριότητες, αλλά επειδή το συγκεκριμένο τουλάχιστον πρόγραμμα γράφτηκε και εφαρμόστηκε με μια πολύ συγκεκριμένη λογική και δημιούργησε το χώρο να προσφέρουμε και εμείς το ένα στο άλλο τις γνώσεις μας και να καλύπτουμε τις ανάγκες μας, ότι τελικά μια χαρά μπορείς να μάθεις πράγματα με την μη τυπική εκπαίδευση. Δεν υπάρχει ποτέ κορεσμός στη γνώση με τη μη τυπική εκπαίδευση και γενικά στη γνώση. Και αυτό μπορεί να είναι από το πώς επικοινωνείς τις ανάγκες σου, πώς φροντίζεις τις ανάγκες της κοινότητας, πώς διαμορφώνεις μια δράση, πώς μαθαίνεις από τις βιωμένες εμπειρίες άλλων queer ατόμων που ζουν ενδεχομένως σε άλλα συγκείμενα. Πάντως σίγουρα έχεις να μάθεις πολλά. Το δεύτερο που είπα σχετικά με την φροντίδα και ειδικά την αυτοφροντίδα είναι γιατί συνήθως όταν σκεφτόμαστε για το self-care, ας πούμε, σε μια νεοφιλελεύθερη προσέγγιση του κόσμου που συνδέεται πάρα πολύ με τα υλικά αντικείμενα και άρα με τον καταναλωτισμό, τύπου πάρε αυτή την υδατική, πάρε αυτό το ρούχο, πάρε αυτό το gadget για να φροντίσεις τον εαυτό σου και να νιώσεις, ας πούμε, καλά, και συνδέεται πάρα πολύ με τον ατομικισμό. Μέσα νομίζω όμως από αυτό το πρόγραμμα είδα ότι η αυτοφροντίδα είναι κάτι που μπορεί να εφαρμοστεί. Μου έδειξε πώς να μετασχηματίσουμε ουσιαστικά αυτή τη φροντίδα σε μια πιο συλλογική διαδικασία και το πώς αυτή συνδέεται και με τη φροντίδα για την κοινότητα, πώς δηλαδή είναι δύο συγκοινωνούντα δοχεία. Ουσιαστικά, με άλλα λόγια, μου έδειξε πώς η φροντίδα και η αυτοφροντίδα είναι και πολιτικές πρακτικές και ο τρόπος με τον οποίο τις κάνουμε και τις εφαρμόζουμε έχει πολύ σημαντικό αντίκτυπο και στην κοινότητα και γενικότερα στον κόσμο, νομίζω. Οπότε αυτά τα δύο έχω περισσότερο στο μυαλό μου ως σημαντικές αλλαγές και εντός εισαγωγικών διδάγματα, αν και δεν μου αρέσει η λέξη. Οι μετασχηματισμοί. Έτσι θα μπορούσε να είναι έτσι μια... Ακριβώς. Πάντως για αυτό που είπες για το ότι δεν περίμενες να μάθεις πράγματα γιατί όλα αυτά τα έχεις μάθει στη θεωρία, μπορώ και εγώ να κάνω identify σε πολύ μεγάλο βαθμό, και ένα ακόμα lesson που εμένα κάποια στιγμή μου έδωσε και μου έδειξε η εμπειρία μου σε μία μου από τις πολλές συμμετοχές τέλος πάντων σε προγράμματα του Active Rainbow είναι ότι έχει πολύ νόημα το πεδίο, η πρακτική, η τριβή με τους ανθρώπους, αλλά είναι τεράστιο εφόδιο και η ακαδημαϊκή γνώση πίσω από αυτό. Και εμένα προσωπικά, και θέλω και εσύ έτσι να μου πεις άμα σου ακούγεται οικείο αυτό, με έκανε να θέλω μέσω και της ακαδημαϊκής μου ιδιότητας όλη αυτή τη γνώση να την κάνω ακτιβισμό με έναν τρόπο, διότι δεν είναι δύο ξεχωριστά πράγματα η ακαδημαϊκότητα και ο ακτιβισμός. Μπορούμε πολύ σωστά να στεκόμαστε κριτικά στον ακαδημαϊκό χώρο, αλλά ταυτόχρονα τα εργαλεία και τις πρακτικές μας και τις μεθοδολογίες μας να τις χρησιμοποιούμε πρακτικά στο πεδίο, στον κόσμο, στην κοινότητα. Συμφωνώ πάρα πολύ με αυτό και όντως κάνει πάρα πολύ resonate
αυτό που λες, σκέψεις που έχω μέχρι και τώρα, μπορώ να πω, από τον Αύγουστο. Νομίζω ότι ο συγκερασμός αυτών των δύο πραγματικά είναι αυτό που έχει αξία, γιατί νομίζω ότι μια στήρα ακαδημαϊκότητα, ας πούμε, είναι πολύ αποκολλημένη από την πραγματικότητα και αντίστροφα μια δραστηριότητα, μια δράση μάλλον μη τυπικής εκπαίδευσης χωρίς να είναι σωστά πλαισιωμένη καταλήγει να είναι απλά performative. Οπότε νομίζω ότι όντως αυτός ο συνδυασμός είναι πολύ σημαντικός και αυτό ακριβώς μου έδειξε πώς μπορούν αυτά τα δύο να συνδεθούν ουσιαστικά σε κάτι ουσιαστικό. Μμμ. Τέλεια. Χαίρομαι πολύ λοιπόν που δεν είμαι μόνη μου σε αυτό. Και θα ήθελα να επιστρέψω λίγο στον Αντώνη και να ρωτήσω, υπήρχαν στιγμές, Αντώνη, κατά τη διάρκεια της ανταλλαγής που σε συγκίνησαν βαθιά και σου έφεραν απρόσμενη χαρά, ή όπως λέει και μας προσκαλεί και το Κάθι να μοιραστούμε cherries of the exchange, και θα ήθελα μετά αυτήν την ερώτηση να την απαντήσει και η Εύα, άμα θέλει. Ποια ήταν έτσι μια στιγμή βαθιά συγκίνησης που ξεχώρισε για εσάς? Τη ριζική στιγμή νομίζω ήταν όταν κλείναμε ένα επιτύχει, ως το πούμε, timeline, σημαντικές προσωπικές αλλά και κοινικές στιγμές της μέχρι σήμερα queer και ΛΟΑΤΚΙ πραγματικότητάς μας. Και θυμάμαι να μου έρχονται στο μυαλό εικόνες βίας, ο Ζακ, η αποιατρικοποίηση της ομοφιλοφιλίας, η επανοικιοποίηση όρων, η προπαγάνδα του AIDS, όλα αυτά τα λένετα με εκφάνσεις του εαυτού μου ως άτομο, αλλά και μέρος του σύνολου της ελληνικής queer κοινότητας. Νομίζω ότι όλα τα παιδιά είχαν μοιραστεί από τις πιο σκοτεινές μέχρι και τις πιο φωτεινές στιγμές της ζωής τους, κάτι που μετέπειτα ήταν αρκετά συγκινητικό. Θυμάμαι ιδιαίτερα να κοιτάζομαι πάλι με την Εύα. Η Εύα είναι μία φορά στο πρόγραμμα, να κρατιόμαστε χέρι-χέρι. Το συγκινητικό βέβαια για μένα σε όλο αυτό ήταν πως το βίωμα ήταν τελικά συλλογικό και όλα είχαμε περάσει από συγκρουσιακές καταστάσεις, οι οποίες μολονότι πυροδοτούνταν από το ίδιο το περιβάλλον, τελικά ίσως και να μας τραυμάτιζαν ατομικά ανόρθωτα. Το σημαντικό όμως είναι το άλλο. Πάντα υπήρχε διαθεσιμότητα, ανάγκη για αποδοχή. Έπειτα η καθημερινή τριβή τα περισσότερα παιδιά δημιουργούσε ένα κλίμα ευρύτερης ενσυναίσθησης αλλά και διαμοιρασμού ευαίσθητων προσωπικών πληροφοριών. Γίναμε όλα μας και το θένα ξεχωριστά φορείς θραυσμάτων από τις ζωές των άλλων. Σε τέτοιο σημείο που τελικά ξεκίνησα να απορώ ποια είναι η διαφορά μου από το άτομο που έχω απέναντί μου ή το άτομο που κάθεται απέναντί μου στον κύκλο. Δηλαδή, ήταν σαν οι άλλοι να είμαστε τελικά εμείς. Στο πρόγραμμα συνάντησα παιδιά που για πρώτη φορά εξερευνούσαν τη ΛΟΑΤΚΙ προσωπικότητά τους. Παιδιά που μόνο μέσα στο πλαίσιο του All Day μπορούσαν να υπάρχουν. Είτε λίγο make-up, με φούστες, με φουλάρια, το οποίο μολονότι θλιβερό, γιατί αντικατόπτριζε την λάπα στην οποία αναγκάζονται να ζουν στις χώρες τους, ήταν και λυτρωτικό γιατί μπορούσαν να αναπνεύσουν, να χορέψουν, να γελάσουν χωρίς δισταγμό ή συνέπειες επειδή επέλεξαν τον εαυτό τους. Με συγκίνησε πάρα πολύ τώρα αυτό που λες και θέλω έτσι μια στιγμή. Εύα, εσύ? Νιώθω πάρα πολύ αυτό που λέει ο Αντώνης και μου πήγε πάρα πολύ σε εκείνες τις στιγμές. Ειδικά με αυτή τη δραστηριότητα, νιώθω ότι είχα ξεχάσει τελείως το ότι όλο αυτό το μοίρασμα, το να βλέπω το ότι οι άλλοι είμαστε εμείς και υπάρχει τέτοια σύνδεση και το βίωμά μου μπορεί να είναι και κοινό βίωμα, να το έχουν ζήσει και άλλα άτομα, μου πρόσθεσε τέτοιο πόνο εκείνη τη στιγμή, αλλά ταυτόχρονα και σύνδεση και κατανόηση και ενσυναίσθηση. Και ήταν πάρα πολύ σημαντικές όλες αυτές τις στιγμές, είτε μέσα στα πλαίσια του προγράμματος, μέσα στις δραστηριότητες, αλλά ακόμα και έπειτα στις άτυπες συναντήσεις μας, όπου κομμάτια του αυτού μου που δεν αγαπούσα, που δεν ένιωθα άνετα με το να τα μοιραστώ, γινόταν πάρα πολύ εύκολο το να ανοιχτώ και να δω το ότι αυτό που εγώ βιώνω τόσο δύσκολα
ένα άλλο άτομο το μοιράζεται εύκολα και μου δίνει το έναυσμα να μοιραστώ κι εγώ και να έχουμε σε μια σύνδεση και σιγά σιγά να μάθω και τον εαυτό μου καλύτερα. Θέλω να προσθέσω φυσικά και τις στιγμές όπου στο ποτάμι μπορεί να καθόμασταν μέχρι αργά τη νύχτα, να ακούμε μουσική, να μοιραζόμασταν πράγματα ή απλά να ήμασταν εκεί για την ησυχία. Και ακόμα και άλλες στιγμές στο τραμπολίνο που θα ξαπλώναμε, θα συζητούσαμε, θα αφήναμε τα συναισθήματά μας και τις καρδιές μας ανοιχτές. Ήταν πάρα πολύ όμορφες όλες αυτές οι στιγμές. Μου έφερναν απίστευτη σύνδεση, εφορία, γαλήνη. Και τις κρατάω πάρα πολύ μέσα μου, ακόμα και σήμερα. Θα ήθελα να αναφέρω και την τελευταία μέρα, που όπως το ανέφερα και στην αρχή, η τελευταία μέρα για μένα ήταν πάρα πολύ έντονη. Ένιωσα τα πάντα, πολύ για τον αποχωρισμό, από χαρά για τη σύνδεση, αλλά και το έντονο άγχος της επιστροφής. Ναι. Τώρα όλα αυτά που μοιραστήκατε, έτσι, μου θύμισαν τη πάρα πολύ έτσι, γνωστή και πολύ εύστοχη φράση ότι το προσωπικό είναι πολιτικό, αλλά πριν γίνει πολιτικό, θέλω να προσθέσω εγώ, είναι πάντα συλλογικό. Κανείς και καμία και κανένα ποτέ δεν είναι μόνο του στο βίωμά του. Κανένα βίωμα δεν είναι απολύτως προσωπικό. Είτε μοιράζεται σε χώρους, είτε μοιράζεται σε συγκυρίες, και αυτό έτσι με οδηγεί στο να θέλω να ρωτήσω και τα άλλα δύο άτομα, τον Γκρέγκ και την Τζο. Αυτή, σίγουρα από ό,τι ακούω δηλαδή από όλα σας, έχει αναπτυχθεί μια φοβερή αίσθηση ομάδας. Οπότε, ποιο ήταν λοιπόν, μεταφέρετε μας λίγο αν μπορείτε το κλίμα και τη δυναμική της ομάδας, των ατόμων μεταξύ τους. Ενδεχομένως και της δικής σας, της ελληνικής ομάδας, αλλά γενικά όλων των ατόμων. Και πώς σας βοήθησε αυτό, σας βοήθησε να ανοιχτείτε και να συνδεθείτε αυτό το μοίρασμα? Για μένα προσωπικά ήταν πράγματι πολύ έντονο, δηλαδή όσα ανέφερε πριν και η Εύα και ο Αντώνης είναι πάρα πολύ, με αγγίζουν πάρα πολύ. Καταρχάς σκέψου, όπως είπαμε πριν, ήμασταν μια κοινότητα από 30-40 queerια που επί 12 μέρες κάναμε τα πάντα μαζί, κυριολεκτικά τα πάντα. Αυτό από μόνο του εντείνει και επιταχύνει τη διαδικασία σύνδεσης των μελών, σε σχέση για παράδειγμα με το πώς γίνεται στην εντός εισαγωγικών πραγματική καθημερινή ζωή, που βλέπεις για παράδειγμα ένα άτομο 2-3 φορές την εβδομάδα για κάποιες ώρες, την καλύτερη. Πέραν αυτού, ωστόσο, ήταν νομίζω για εμένα προσωπικά πολύ βοηθητικές και οι δραστηριότητες που υπήρχαν στο πρόγραμμα από την Active Rainbow. Έδιναν δηλαδή αρκετό χώρο και ελευθερία για να συζητηθούν πολλά προσωπικά βιώματα, να γίνει ένα μοίρασμα εμπειριών και γενικότερα να υπάρξουν αυτές οι συνδέσεις, να βλέπουμε, όπως ανέφεραν και η Εύα με τον Αντώνη, τα κοινά, το πού ομοιάζουμε, πού διαφέρουμε και ούτω καθεξής. Εγώ προσωπικά δεν θα ξεχάσω ένα βράδυ όπου και πάλι είχαμε ελεύθερο χρόνο και μπορούσαμε να τον χειριστούμε όπως θέλουμε εμείς. Μαζευτήκαμε μερικά άτομα, λίγα αλλά αρκετά, σε μία από τις αίθουσες του Ολντεβέχτε, στο Rainbow Room που έλεγε πριν και η Εύα, και διοργανώσαμε το λεγόμενο crying session. Αυτό είχε γίνει με κάποια περιστατικά μέσα στην ημέρα, όπου κατά τη διάρκεια των δραστηριοτήτων, οι οποίες είχαν έντονο χαρακτήρα και ήταν συναισθηματικά φορτισμένες, κάποια άτομα έκλαψαν και αυτό που σκεφτόμασταν μετά ήταν ότι δεν θέλουμε να δημιουργηθεί η αίσθηση ότι το κλάμα και κατ' επέκταση το συναίσθημα εν γέννη είναι κάτι για το οποίο πρέπει να ντρεπόμαστε ή να απολογούμαστε, αλλά κάτι που κάνουμε embrace σαν κοινότητα και αγκαλιάζουμε και που μοιραζόμαστε. Μαζευτήκαμε μερικά άτομα, καθίσαμε αναπαυτικά, βάλαμε μουσική, χαμηλώσαμε τα φώτα και κάναμε κάποιες συζητήσεις όπου μοιραζόμασταν και τα συναισθήματά μας, αλλά και μέχρι και προσωπικά τραύματα, το οποίο ήταν πάρα πολύ ενδυναμωτικό, σίγουρα πάρα πολύ δύσκολο, αλλά και πάρα πολύ ενδυναμωτικό. Ήταν πολύ, πολύ σημαντικό moment για μένα αυτή η τόσο ανοιχτή επικοινωνία του συναισθήματος που νομίζω πολύ συχνά παραγωνίζεται σήμερα και επικρατεί η ηγεμονία της λογικής, ας πούμε.
το μοίρασμα του τραύματος μου είναι πάρα πολύ έτσι, μου βγάζει νόημα για το πόσο πολύ μπορεί να γίνει ο δεσμός έτσι, να βαθύνει και να συνδεθεί. Από τη δική μου εμπειρία βέβαια είναι πάρα πολύ σημαντικό και το αντίστροφο, το queer joy που μοιραζόμαστε σε αυτές τις περιπτώσεις. Το ότι μπορεί το καθένα να είναι το εαυτό του και να περνάμε όλα μαζί τέλεια. Τζο, έχεις έτσι κάποιο input? Πραγματικά νιώθω το ότι θέλω να πω πάρα πολλά πράγματα, αλλά I will keep it short. Θα ξεκινήσω με ένα note που έχω. Άνοιξα μία μέρα τα notes μου και έγραψα I have people around me asking me if I'm okay and happy. Και θυμάμαι όταν το έγραψα αυτό, γιατί μου είχε κάνει πάρα πολύ εντύπωση το ότι πραγματικά άνθρωποι που δεν ήξερα πριν, που δεν με ήξεραν, ερχόντουσαν και με ρωτούσαν αν είμαι ok. Ίσως η παραμικρή αλλαγή στην έκφρασή μου ή το οτιδήποτε, ότι την παρατηρούσαν και ερχόντουσαν να κάνουν check-in, να δουν το πώς νιώθω. Και αυτό έρχεται σε αυτό που ήθελα να πω, το ότι ένιωσα ότι μοιήθηκα σε μία αίρεση. Και αυτή η αίρεση αποτελούταν από τη φροντίδα. Και πραγματικά το λέω αυτό γιατί, εντάξει, εννοείται παιδιά, δεν το εννοώ στα αλήθεια. Μοιήθηκα σε μια κοινότητα, αλλά το λέω for the sake of it. Σε μια αίρεση φροντίδας και αυτοφροντίδας θα έλεγα. Δηλαδή η υποστήριξη που υπήρχε, η φροντίδα από τα άτομα, οι ανάγκες, το ότι υπήρχαν, για πρώτη φορά είδα άτομα να κάνουν state τις ανάγκες τους με έναν πάρα πολύ καθαρό και θέλω να πω απόλυτο, αλλά είναι δεν βρίσκω καλύτερη λέξη τώρα. Οριοθετημένο και ξεκάθαρο, ίσως. Ναι, ευχαριστώ. Τρόπο που και τώρα I expose myself, που πολλές φορές εγώ δεν το κάνω. Θα προτιμήσω να κάνω ένα step back. Και βλέποντας άτομα τα οποία το έκαναν αυτό και τα θαύμαζα, άρχισα να κάνω reflect. Γιατί μου φαίνεται τόσο περίεργο ή γιατί τα θαυμάζω, μήπως είναι κάτι το οποίο εγώ δεν κάνω σαν Τζο και πρέπει να αρχίσω να το κάνω και εγώ. Επομένως, η ομάδα τόσο η ελληνική όσο και στο σύνολό της με βοήθησε να βάζω τα όρια μου, να κάνω state τις ανάγκες μου. Εγώ θέλω να μιλήσω όμως για ένα άλλο μέλος της ομάδας, όπου πραγματικά έχει καταστεί ιδέα. Ωστόσο, θέλω να αναφερθώ και σε ένα άλλο μέλος της ομάδας, όπου έχει καταστεί ιδέα, μια συμβολική πράξη, συμβολικό το περιεχόμενο, και όπου αποτέλεσε πάρα πολλές φορές παρηγοριά και κατάφερνε πάντα να μας φτιάχνει τη διάθεσή μας, ειδικά όταν ήμασταν αγχωμένα ή συναισθηματικά φορτισμένα. Και τα λέω όλα αυτά έχοντας επίγνωση ότι αναφέρομαι σε ένα λούτρινο αρκουδάκι. Το γεγονός ότι είχαμε το Πράτη που ήταν, αν θες Αντρέα, και εσύ περισσότερα πράγματα για το πώς αυτό. Ναι, το Πράτο. Το Πράτο γεννήθηκε και ήρθε μαζί μας το 2018. Είναι έτσι το spirit animal του Κάθη, αλλά έγινε το spirit animal όλων των ατόμων που έχουμε περάσει έκτοτε από προγράμματα. Είναι ένα φανταστικό πιγκουινάκι, το Penguin Activist, και δεν ξέρω, ανά exchanges έχει υπάρξει πραγματικά το energy, πώς λένε, το icebreaker, γιατί απλά υπάρχει ένας πιγκουίνος στο δωμάτιο που απλά κάθεται στα πόδια όποιου ατόμου μιλάει και αυτό από μόνο του είναι φανταστικό. Είναι
emotional support animal, γιατί έχουμε και το κομμάτι έτσι, του neurodivergency πάρα πολύ έντονο στα προγράμματα, οπότε να υπάρχουν άτομα τα οποία δεν νιώθουν καλά με την έτσι, human physical touch. Υπάρχει το πράτο εκεί για αυτά. Αλλά έχει και δικό του χορευτικό. Είναι πάντα εκεί. Και θα συνεχίσει να υπάρχει. Σε ευχαριστούμε πολύ που το έφερες αυτό, Τζο. Νομίζω ότι το podcast δεν θα ήταν ίδιο χωρίς το πράτο παρόν. Πραγματικά έχει καταστεί ιδέα. Ναι. Και το όνομά του έτσι έχει βγει από το ελληνικό πράτο, ACT. Εξού και activism, εξού και Blacts και όλα τα προγράμματα που έχει κάνει έτσι τα τελευταία χρόνια. Το Active Rainbow έχει μέσα το ACT somehow. Ακούσαμε το πρώτο μέρος του podcast Μάνα Πάω Εράσμους, εμπειρίες να πάρεις. Ένα podcast το οποίο δημιουργήθηκε ως local action του προγράμματος Erasmus Plus Simple Acts. Μείνετε μαζί μας και για το δεύτερο μέρος.